Σήμερα ο μπαμπάς μου θα σας πει για τα κακά παιδάκια. Σήμερα θα μιλήσουμε για μικρούς κακοποιούς. Αυτά τα μικρά πλασματάκια που αγαπάμε όλοι πάρα πολύ. Ναι, εννοώ τα παιδιά μας. Τι βλέπεις εκεί, αγόρι μου? Τι είναι αυτό που βλέπεις? Να δω. Μην βλέπεις αυτόν, βάλ τον άλλον, είναι καλύτερος. Επιτέλους ένας άντρας που δεν έχει πρόβλημα με το μακιγιάζ. Χαμήλω στα μάτια. Τα βίντεο αυτά έχουν παίξει ήδη στο διαδίκτυο, οπότε δεν χρειάζεται να βάλω disclaimer. Επιστροφή λοιπόν στο θέμα μας. Πριν ξεκινήσουμε τη σημερινή μας εκπομπή, καλό θα ήταν να παραγγείλουμε ένα καφέ. Έλα ρε, πρέντο εσπρέσο δικό με μαύρη. Έγινε, έλα. Χρωστάω, φαρμακείο είσαστε, πάτε καλά. 1,70 για ένα καφέ. Να τον βάλω καμιά χορηγία στην εκπομπή, ρε παιδάκι μου. Και καλά, ξέρω εγώ, κερασμένους καφές. Καλά, μωρέ, μαλάκα, για τίποτα δεν είσαστε. Μια ζωή χωριό. Και αφού πήραμε και την καφεδάρα μας, πάμε να ξεκινήσουμε το σημερινό μας επεισόδιο. Σε μικρό παιδί, θέλεις τα πάντα. Ζηλεύεις τα πάντα. Θέλεις να αποκτήσεις τα πάντα, αλλά δεν μπορείς γιατί δεν έχεις χρήματα. Τι κάνεις λοιπόν? Πρώτον, το ζητάς από τους γονείς σου. Δεύτερον, το ζητάς από τον ονό σου. Και τρίτον, παίρνεις την κάρτα του πατέρα σου, μπαίνεις στο eBay και τα γαμάς όλα. Ψωνίζεις όλο το σύμπαν. Τα παιδιά, όταν είναι μικρά, έχουν μια τάση να κλέβουν χρήματα και συνήθως να τα ξοδεύουν σε μαλακίες. Τι εννοώ μαλακίες? Μπισκότα, παγωτά, κρουασάν, σοκοφρέτες. Νομίζω ότι αυτά είναι καλά πράγματα. Fidget spinner, προφυλακτικά, ποδήλατα και Xbox 360. Τι? Καλά άκουσες. Xbox 360. Στο πρώτο βίντεο που θα πάμε να δούμε, θα δούμε ένα πιτσιρικά, ο οποίος πήρε την κάρτα του πατέρα του, μπήκε σε ένα πολύ γνωστό ηλεκτρονικό κατάστημα μέσω του υπολογιστή του πατέρα του. Ματέψτε, ψώνισε 10 Xbox 360. Το συνολικό κόστος 7.500 ευρώ. Δεν πάνε καλά, μαλάκα. Δηλαδή δεν πάνε καλά. Αλήθεια. Εγώ αν είχα 7.500 χιλιάρικα θα ξαναπαντρευόμουν άνετα. Την ίδια γυναίκα. Πάμε να δούμε λοιπόν το πρώτο κατεργάρι μας για σήμερα. What did you do? What did I do? What did you do at Ron's house? Did I order something off of eBay? What did you order? It was an Xbox 360. How many Xbox 360s? Just one. No. How many? Two. They cost $75. No, $7,500. Yes. That's the price of a vehicle, Nathan. You basically bought a small car. More than mom's car. That's more than we paid for your mom's car. Do you understand how much money that is? Yes. That's a lot of money, dude. Why did you buy... How much money was the Xbox before you put $7,500 on it? It was $70? Hey, You bid $6,900 plus dollars? Dad, eBay is a website on my computer. Yeah, it's a website on everyone's computer, but you're not getting on the internet ever again, kid. Whisper in my ear again? I'm not whispering. I'm pretty mad at you, dude. This is ridiculous. Are you taking a picture? I'm taking a video. It's evidence in a crime. You just basically... Don't play it for me. I'm not going to play it for you right now. I'll play it for you later. Dad, I want to brush my teeth now. Okay. Tell me again what you did. What did I order off of eBay? Oh, tell me what you ordered. Xbox 360. Are you glad that you did it? There you are, mister. Just what do you think you're doing? Dad. Oh! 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 I can almost feel his balls on my fist. Έλα όμως που σε πιάνει ο Κερμίτσος την ώρα που πάει να βουτήξεις δύο τσίκλες από τον περίπτερό του. Τότε τα πράγματα είναι γαμισετά. Στο δεύτερο λοιπόν βιντεάκι που θα σας δείξω είναι ένας πιτσιρικάς, ο οποίος τον έχει τσακώσει ο Κερμίτσος στο μπακάλικο της γειτονιάς να κλέβει κάποια μπισκότα, αν δεν κάνω λάθος. Μπισκότα ρε μαλάκα, δηλαδή έλεος. Πάρε κάντε νεκελά, κρίση έχουμε. Ο μικρός λοιπόν, αφού έχει τσακώσει τα μπισκότα, το τσακώνει καταστηματάρχης και εκείνη την ώρα ξεκινάει η τρομοκρατία. Ο καταστηματάρχης βέβαια έχει αντιληφθεί ότι ο μικρός έχει τρομοκρατηθεί και έτσι ξεκινάει να τον τρολάρει τρελά. Θα το ξανακάνεις? I told you like 3 times. I'm so sorry. Please don't tell my dad I won't do it anymore. You promise me you won't do it anymore? I crossed my heart. Yes. And please don't tell my dad because he's gonna want me hard. Alright, say I'm sorry I'm sorry. for stealing. Huh? For stealing. And you will never do it again. Alright, but I'm still telling your dad. No, my God, please. I'm calling the cops too. No. You want to go to jail? No, I don't. I don't want to. I'm sorry. Are you gonna ever steal? I will never steal in my life again. Εντάξει, να σου πω κάτι. Εγώ το λυπήθηκα, ρε φίλε. Εγώ θα τον άφηνα. Το λυπήθηκα πολύ, ρε φίλε, το παιδάκι, ας πούμε. Τώρα θα φωνάξω τους μπάτσους να σου μαζέψουν. Τι εννοείς κάνουν φασαρία? Παιδιά είναι. Καλά, κάνει και εσύ παιδιά και μετά μιλάς. Τι εννοείς ότι είσαι 75 χρονών? Δεν καταλαβαίνω. Βουτσάς δηλαδή που το έκανα στα 80 είναι πιο μάγκας από σένα. Τώρα ρε έρχομαι κάτω να τα πούμε. Στο τρίτο βιντεάκι έχουμε ένα πιτσιρικά, ο οποίος έχει τζουρνέψει κάποια χρήματα από το πορτοφόλι της μάνας του. Αυτή τη φορά το ρόλο του τρόλερ αναλαμβάνει ο μπαμπάκας. Who's your daddy, baby? Are you gonna steal from your mom again? No,
How can I believe you? Because I won't do I pinky promise. I want it on home. So I shouldn't call the cops? No. So you're not gonna steal again? No. How can I believe you? Because I won't do it. I won't do it ever again because I'll pinky promise. I won't do it ever. You swear? Yes, I swear. Promise to everything. Yes. You sure? Yes, I'm sure. I don't know. Maybe I should call them. No. Yeah. No. You promise you're not gonna steal again? Yes, I promise. Pinky promise. Yes. Okay, you better not break it. Okay. I won't. Because stealing's bad. Especially when your mom does all that to pay your bills and make sure you got food. Can't steal to go spend it at school. Okay? Swear you're not gonna do it again? Yeah, I swear. Η δική μου προτροπή είναι να προσέχετε τα παιδιά σας. Και πόσο μάλλον πώς συμπεριφέρονται στο διαδίκτυο. Βλέπουν στο διαδίκτυο, αυτό είναι ένα ακόμα πιο σημαντικό κομμάτι. Δεν θα σας πω εγώ τι συμβουλές να δώσετε στα παιδιά σας. Αλλά καλό θα είναι, σε αυτό το επόμενο επεισόδιο, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Να είστε όλοι πάντα καλά. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out.